Άστη. Ciao ciao. Τι? Νέβαινε, νέβαινε. Είδε. Ustani brzo. Brzo Nevene. Bravo, bravo, bravo. Μπράβο. Εντάξει. Νέβαινα. Και ζητάει μια iPhone. Νέβαινα. Άστη, άστη. Άστη. Ναι, άστη. Νέβαινα. Νέβαινα.
Για γύρισε έτοιμο. Γύρισε έτοιμο από εδώ, να τη βλέπω. Ναι, πάμε για καφέ. Πάμε για καφέ. Νέβαινα. Νέβαινα. 5 de la mañana. Βίντεο.